Καλό μεσημέρι, κυρίες και κύριοι. Πρώτο επισκεπτήριο για την Εύα Καηλή. Το πρωί ο πατέρας της την επισκέφθηκε στις φυλακές στο Χάρεν. Εκεί θα κάνει Χριστούγεννα, αφού οι Βέλγοι δικαστές αποφάσισαν να προφυλακιστεί. Στο σημείο βρέθηκε η ανταποκρίτριά μας Μαρία Ψαρά με τον οπερατέρ Ηλία Πότση και κατέγραψαν την άφηξή του. Σύνδεση λοιπόν με τις Βρυξέλλες. Καλό μεσημέρι από την Αθήνα, Μαρία. Πόσο διήρκησε το επισκεπτήριο? Καλό μεσημέρι, Καταρίνα. Μία ώρα και 45 λεπτά ήταν μέσα στη φυλακή ο πατέρας της Εύας Καηλή, ο Αλέξανδρος Καηλής. Είχε έρθει γύρω πριν από τις 12 το μεσημέρι ώρα Βρυξελλών. Στις 12 ξεκινούσε το επισκεπτήριο. Έμεινε λοιπόν μέχρι πριν από λίγο. Δεν ήταν πολύ φιλικός, Καταρίνα, όταν ήρθε κατά την είσοδό του. Δεν σας έκανε κάποια δήλωση που ήταν εδώ? Καμία δήλωση όταν έφυγε, δεν γύρισε καν το βλέμμα του να κοιτάξει τις κάμερες ή τους δημοσιογράφους. Πάντως ήταν βαρύ το κλίμα, βαριά η ψυχολογία του, φαινόταν αυτό. Ήρθε να συζητήσει προφανώς με την κόρη του για την χθεσινή προδικαστική απόφαση του Συμβουλίου, που παρατείνει ακόμα ένα μήνα, όπως είπες και εσύ, την προφυλάκησή της. Ήρθε όμως να της φέρει και κάποια βασικά είδη πρώτης ανάγκης, γιατί έρχονται δύσκολες μέρες. Καταρίνα, είπες και εσύ, Χριστούγεννα έρχονται. Δεν είναι σίγουρο ότι θα ξαναέρθει ο κύριος Καηλής εδώ για να την επισκεφτεί. Συνεπώς, είδαμε να φέρνει μια μεγάλη τσάντα με βασικά είδη πρώτης ανάγκης και να τα δίνει μέσα, να τα μεταφέρουν οι σοφρονιστικοί υπάλληλοι στο κελί της κόρης του. Από εκεί και πέρα, εδώ περιμένουμε να έρθει και ο δικηγόρος, ο Έλληνας δικηγόρος της Εύας Καηλή, ο κύριος Δημητρακόπουλος, ο οποίος επίσης θα επισκεφθεί το κελί της Εύας Καηλή πριν τελικά αποχωρήσει για την Αθήνα. Για οτιδήποτε νεότερο λοιπόν, Μαρία, θα συνδεθούμε ξανά μαζί σου. Σε ευχαριστώ πολύ. Χριστούγεννα στις φυλακές θα κάνει λοιπόν η Εύα Καηλή, καθώς οι ισχυρισμοί της στην χθεσινή ακρόαση δεν έπεισαν την δικαστή. Το στοιχείο εκείνο που λειτουργεί εναντίον της είναι τα χρήματα που βρέθηκαν τόσο στο σπίτι της όσο και στην βαλίτσα του πατέρα της. Σε αυτό το δωμάτιο κελί στις φυλακές Χάρεν θα περάσει Χριστούγεννα και πρωτοχρονιά η Εύα Καηλή. Η ελπίδα της να αφαιθεί ελεύθερη έσβησε χθες με την απόφαση της δικαστικής λειτουργού, με την οποία παρατείνεται για τις επόμενες 30 ημέρες η κράτησή της. Περίμενα μια στοιχειώδη αιτιολογία. Να στηρίζεται δηλαδή σε πραγματικά περιστατικά που τεκμηριώνουν ότι είναι ύποπτη φυγής η κυρία Καηλή ή ότι είναι επικίνδυνη να καταστρέψει τα στοιχεία της ανακρίσεως. Δεν υπάρχει ούτε ένα πραγματικό περιστατικό. Νομίζω ότι δεν είναι νομικά τα κριτήρια, αλλά πολιτικά. Και θλίβομαι όταν η δικαιοσύνη λειτουργεί με πολιτικά κριτήρια. Η χθεσινή μάχη της Εύας Καηλή στο δικαστικό μέγαρο των Βρυξελών ήταν δύσκολη. Απέναντί της είχε τον διόκτητη, τον επικεφαλής της έρευνας για το Κατάρ Γκέιτ, Μισελ Κλές, ο οποίος στην αγόρευσή του έκανε ένα σχόλιο για το Κατάρ. Φοβάται μην έρθουν πράκτορες από το Κατάρ και κάνουν απαγωγή στην κυρία Καηλή. Όπως αντιλαμβάνεστε, αυτά δεν είναι σοβαρά επιχειρήματα. Γι' αυτό και εγώ του είπα ότι με τη λογική σας μπορεί να έρθουν και στρατεύματα από το Κατάρ. Να καταλάβουν τις Βρυξέλλες ώστε να μπορέσουν να κάνουν απαγωγή την ωραία Εύα Καηλή. Δεν είναι σοβαρά αυτά που ακούστηκαν. Οι δικηγόροι της Εύας Καηλή, βλέποντας το κλίμα που επικρατούσε μέσα στην αίθουσα, την ενημέρωσαν ότι δύσκολα θα βρισκόταν εκτός φυλακής, ακόμα και με βραχιολάκι. Λίγο πριν τις 8 το βράδυ, η κατηγορούμενη ευρωβουλευτής έμαθε στη φυλακή την απόφαση. Πάγωσε και επικοινώνησε αμέσως με τους δικηγόρους της και την οικογένειά της. Πώς είναι η κυρία Καηλή? Πώς να είναι. Χάλια. Ήταν μια συναισθηματική δίκη, κύριε. Όχι, δεν ήταν συναισθηματική δίκη, ήταν νομική δίκη. Ποιο είναι το βασικό νομικό επιχείρημά της? Ότι δεν είναι ύποπτη φυγής. Ούτε επιδιώκει να καταστρέψει στοιχεία της δικογραφίας. Οι δικαστές δεν εξέταζαν την ουσία της υπόθεσης. Το στοιχείο που μέτρησε κατά της Εύας Καηλή ήταν το γεγονός ότι χρήματα βρέθηκαν τόσο στο σπίτι της, όσο και στη βαλίτσα που είχε δώσει στον πατέρα της. Στις δύο καταθέσεις της αναφέρει. Η βαλίτσα ήταν για τον Παντσέρη. Οι άλλες 150.000 ευρώ ήταν λεφτά που ο σύντροφός μου είχε δανειστεί για το σπίτι. Ο Φραντσέσκο δυσκολεύεται πολύ να καλύψει τα έξοδα για την αγορά της νέας μας κατοικίας, σε σημείο που η υποθήκη ήταν στο όνομά μου. Εγώ πληρώνω για αυτήν και τις εργασίες στο σπίτι. Μπορείτε να το δείτε από την πιστωτική μου κάρτα. Τα μετρητά είναι η συνεισφορά του συντρόφου μου. Υπήρχαν 5.000 ευρώ σε ένα χρηματοκιβώτιο και 5.000 ευρώ σε ένα άλλο. Η Εύα Καηλή έχει δικαίωμα για λίγες ακόμη ώρες να ασκήσει έφεση στην απόφαση για την παράταση της κράτησής της. Θα συνδεθώ ταυτόχρονα και με την Τασούλα Παπανικολάου και με τη Δέσποινα Μανδελενάκη. Τασούλα, ξεκινώ με σένα.
Θα το κάνει, θα ασκήσει έφεση. Όχι, δεν θα κάνει τελικά έφεση, το έχουν ανακοινώσει ήδη οι δικηγόροι της. Και οι λόγοι, Κατερίνα, είναι δύο. Πρώτον, η έφεση θα συζητηθεί μετά τις γιορτές. Άρα, χρονικά έρχεται πολύ κοντά με την επόμενη ακρόαση. Τι δεν θέλουν αυτή τη στιγμή οι δικηγόροι της? Να έχουν μια απορριπτική απόφαση από το Τριμελές Συμβούλιο που θα εξετάσει την έφεση. Αυτός είναι ο δεύτερος λόγος. Γιατί αν της πούνε και πάλι όχι, τότε πάνε στην επόμενη ακρόαση ουσιαστικά με κομμένα φτερά. Και το Τριμελές Συμβούλιο, Κατερίνα, είναι ανώτατο δικαστικό συμβούλιο. Αυτό που επιχειρεί τώρα η πλευρά Καϊλή είναι να συλλέξει στοιχεία για να αποδείξει ότι μπορεί να αφαιθεί ελεύθερη έστω και με βραχιολάκι. Το ζήτησε στην πρώτη ακρόαση, το ακούσαμε, οι Βέλγοι το απέρριψαν. Είναι βέβαιο ότι θα προβάλλει το ίδιο επιχείρημα τον Ιανουάριο, όταν βρεθεί ξανά ενώπιον των δικαστών για την ακρόαση. Για να δούμε. Τασούλα, σε ευχαριστώ. Πάω και στη Δέσποινα Μανδελενάκη στον desk των Διεθνών Ειδήσεων, καθώς έχουμε νέες αποκαλύψεις για το Qatar Gate. Δέσποινα, σε ακούμε. Κατερίνα, οι βελγικές μυστικές υπηρεσίες συνεχίζουν τις έρευνες και ανακαλύπτουν και άλλα πράγματα. Η ομάδα Παντσέρι εργάστηκε για να εξασφαλίσει όχι μόνο ηλικιώδη χρηματικά ποσά, αλλά και εκλογική υποστήριξη, κάτι που ενορχίστρωναν, όπως γράφουν τα ιταλικά μέσα, οι μαροκινές αρχές. Επίσης, από τις τηλεφωνικές παρακολουθήσεις προκύπτει ότι ο πρόεδρος των Σοσιαλιστών του Βελγίου απαγόρευσε σε όλα τα στελέχη να πάνε στο Κατάρ για να παρακολουθήσουν το Μουντιάλ και να υποστηρίξουν έτσι μια χώρα που υστερεί στο σεβασμό των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Αυτό λοιπόν δυσκόλευε τα σχέδια της ομάδας Παντσέρι και του εμπλεκόμενου Βέλγου Ευρωβουλευτή Μαρκ Ταραμπέλα. Ο Παντσέρι μίλησε μετά με την Ευρωβουλευτή Μαρία Ρενά. Της είπε ότι ο Ταραμπέλα θα πρέπει να μείνει στο πλευρό των οπαδών αν θέλουν τις ψήφους. Καθώς να πούμε ότι 556.000 Μαροκινοί ζουν στο Βέλγιο, περισσότεροι από τους μισούς βρίσκονται στην εκλογική περιφέρεια του εμπλεκόμενου Ευρωβουλευτή Ταραμπέλα. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πολύ και τις δύο, και την Τασούλα Παπα-Νικολάου και τη Δέσποινα Μανδελενάκη.